Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εκτός έδρας τρίαμβη του Παναθηναϊκού με 4-1 επί του Εργοτέλη και του Άρη που νίκησε 1-0 τον ΠΑΟΚ, αλλά και το θρίλερ με την παραίτηση του Νίκου Νιόμπλια που κράτησε 45 λεπτά, ήταν τα γεγονότα που σημάδεψαν την 5η αγωνιστική της Σούπερ Λίγκας. Ο προπονητής του Τριφυλιού παρέμεινε τελικά στη θέση του, ενισχυμένος μετά την ανανέωση εμπιστοσύνης από τον πρόεδρο Νίκο Πατέρα. Νίκη και για την ΑΕΚ με 1-0 επί της Ξάνθης, ενώ μόνος πρώτος στην κορυφή παρέμεινε ο Ολυμπιακός, που εκτός από τον Ολυμπιακό Βόλου κέρδισε και τον Βέλγο επιθετικό Μιραλάς, που δίκαια έχει εξασφαλίσει θέση βασικού. Τέλος ο Πανσεραϊκός με 3. Το πρωτάθλημα διακόπτεται τώρα, καθώς ακολουθούν οι δύο αγώνες της εθνικής ομάδας για τα προκριματικά του Euro 2012. Η Ελλάδα υποδέχεται την Παρασκευή την Λετονία και ακολουθεί το μάτς της άλλης Τρίτης με το Ισραήλ, επίσης στο γήπεδο Καρεσκάκη. Και τις δύο μεγάλες μάχες της εθνικής ομάδας που θέλει νίκες μετά τις δύο πρώτες ισοπαλίες στον Όμιλο. Για πρώτη φορά στις εγκαταστάσεις του Αγίου Κοσμά. Πριν από λίγο έγινε γνωστό ότι τελικά ο Γιώργος Σαμαράς έχει διάστρεμα και χάνει το μάτς της Παρασκευής με την Λετονία, και έτσι ο Φερνάντο Σάντος κάλεσε τον Φετφατζίδη του Ολυμπιακού. Στον διεθνή χώρο τώρα, το πέμπτο γκολ του πέτυχε ο Φάνης Γκέκα στην Γερμανία, στην νίκη της Άιντραχτ Φραγκφούρτης με 2-1 επί της Στουτγκάρδης. Γκολ και για τον Σωτήρη Κυριάκο, που δεν στάθηκε όμως αρκετό